Α, κατάλαβα. Πλακέτα μαζί. Αντί έτσι πλακέ. Έγινε ένα 400 γραμμάρια στο πλάκι. Καλά, δεν είναι για πουλήμα να πούμε. Δεν το τρώγαμε πάλι. Εντάξει, αλλά... Δεν ζήνονται εκείνα ρε. Όχι, δεν είναι αυτό. Αυτά πάντα καήκαν. Να, αλουμίνιο εκεί έχει. Α, εντάξει. Αλλά έχει το αλουμίνιο. Θέλει κανένας άλλος ψημένο ψωμί? Θέλει κανένας ψημένο ψωμί? Μιλάνε οι γυναίκες.